Ο Μέντελ διασταύρωσε επίσης αμυγή στελέχη φυτών που διέφεραν ως προς δύο χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, ως προς το σχήμα και ως προς το χρώμα του σπόρου. Τέτοιου τύπου διασταυρώσεις ονομάζονται διασταυρώσεις διυβριδισμού. Από τα πειραματικά του αποτελέσματα στις αντίστοιχες διασταυρώσεις μονοϊβριδισμού, ο Μέντελ γνώριζε ότι το λίο σχήμα και το κίτρινο χρώμα σπόρου ήταν επικρατή ως προς το ρητιδωμένο σχήμα και το πράσινο χρώμα. Τα αλληλόμορφα που είναι υπεύθυνα για το λίο και το ρητιδωμένο σχήμα σπόρου μπορεί να συμβολιστούν με S κεφαλαίο και S μικρό αντίστοιχα. Τα αλληλόμορφα που είναι υπεύθυνα για το επικρατές κίτρινο χρώμα σπόρου και το υποτελές πράσινο χρώμα σπόρου μπορεί να συμβολιστούν με Y κεφαλαίο και Y μικρό αντίστοιχα. Τα φυτά της πατρικής γενιάς, εφόσον είναι αμυγή, είναι ομόζυγα ως προς τα δύο ζεύγια αλληλομόρφων και επομένως έχουν γονοτύπους S κεφαλαίο, S κεφαλαίο, Y κεφαλαίο, Y κεφαλαίο και S μικρό, S μικρό, Y μικρό, Y μικρό. Γνωρίζουμε ότι οι παράγοντες που επισήμανε ο Μέντελ είναι αλληλόμορφα γονίδια τα οποία στα κύτταρα των διπλοειδών οργανισμών βρίσκονται σε ζευγάρια. Ένα σε κάθε ομόλογο χρωμόσωμα. Επομένως, οι γονότυποι των φυτών αυτών είναι δυνατόν να αποδοθούν με μια σχηματική απεικόνιση των χρωμοσωμάτων τους, όπως φαίνεται στην εικόνα αυτή. Τι απογόνους θα δώσουν τα φυτά αυτά αν διασταυρωθούν? Επειδή είναι ομόζυγα, κάθε ένα παράγει ένα μόνο τύπο απλοειδών γαμετών και από τη σύνδεξη των γαμετών τους μπορεί να προκύψει ένας μόνο γονότυπος. Όλοι οι απόγονοί τους θα είναι ετερόζυγοι και ως προς τα δύο χαρακτηριστικά και θα εκδηλώνουν τους αντίστοιχους επικρατείς φαινοτύπους. Τα διπλά ετερόζυγα φυτά της γενιάς F1 φέρουν δύο αλληλόμορφα για το σχήμα του σπέρματος, τα S κεφαλαίο και S μικρό, και δύο αλληλόμορφα για το χρώμα του σπέρματος, τα Y κεφαλαίο και Y μικρό. Από τον τυχαίο συνδυασμό αυτών των αλληλομόρφων προκύπτουν 4 διαφορετικοί τύποι γαμετών. Κατά την αυτογονιμοποίηση των φυτών της γενιάς F1, κάθε γονέας παράγει σε ίση αναλογία τους 4 εναλλακτικούς τύπους γαμετών. Οι δυνατοί συνδυασμοί αλληλομόρφων στη γενιά F2 είναι δυνατόν να προσδιοριστούν με τη βοήθεια του τετραγώνου του Πάνετ. Για παράδειγμα, στη θέση που βρίσκεται στην επάνω αριστερή κορυφή του τετραγώνου, και οι δύο γαμέτες συνεισφέρουν τα αλληλόμορφα S κεφαλαίο και Y κεφαλαίο. Οπότε προκύπτει ο γονότυπος S κεφαλαίο, S κεφαλαίο, Y κεφαλαίο, Y κεφαλαίο. Οι υπόλοιπες θέσεις του τετραγώνου συμπληρώνονται με τον ίδιο τρόπο. Από τους 16 πιθανούς συνδυασμούς στους οποίους οδηγεί η τυχαία σύνδεξη των γαμετών, προκύπτουν 9 διαφορετικοί γονότυποι. Ωστόσο, λόγω της σχέσης επικράτησης υποτέλειας μεταξύ των αλληλομόρφων, στη γενιά F2 εμφανίζονται 4 μόνο διαφορετικοί φαινότυποι. Οι σπόροι είναι λίοι και κίτρινοι, ή λίοι και πράσινοι, ή ρητιδωμένοι και κίτρινοι, ή ρητιδωμένοι και πράσινοι. Σε αναλογία 9 προς 3 προς 3 προς 1. Η φαινοτυπική αναλογία 9 προς 3 προς 3 προς 1 εμφανίζεται στις διασταυρώσεις διυβριδισμού όταν τα δύο χαρακτηριστικά κληρονομούνται ανεξάρτητα το ένα από το άλλο. Βασιζόμενος στα αποτελέσματα των διασταυρώσεων διυβριδισμού, ο Μέντελ διατύπωσε το δεύτερο νόμο του, το νόμο του ανεξάρτητου συνδυασμού, σύμφωνα με τον οποίο οι παράγοντες που ελέγχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά συνδυάζονται ανεξάρτητα μεταξύ τους. Χρησιμοποιώντας σύγχρονη ορολογία, αυτό σημαίνει ότι τα ζεύγια αλληλόμορφων γονιδίων που βρίσκονται σε διαφορετικά χρωμοσώματα κληρονομούνται ανεξάρτητα το ένα από το άλλο κατά την παραγωγή γαμετών.